Γεια σε όλους, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσο δεν με ξέρετε, είμαι ο Jack Bro και σήμερα θα παίξουμε Still a Brainrot. Πάμε. Έλα μπες όμως. Μπορεί να μην ξέρετε από τα βιντεάκια του Τζίκο ή κάτι τέτοιο, ναι. Και πάμε. Τζιράφας. Περιμένω να δούμε, νομίζω σου πω ένα τζιράφα, αλλά εγώ θα το πάρω. Για όσο δεν ξέρετε, αυτό εδώ πέρα είναι το skin μου. Να το δείξω λίγο, αυτό εδώ πέρα. Σε πολλά games μόνο αλλιώς θα είναι. Αυτό εδώ πέρα έχει faceboards, κάτι τέτοια, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Τζιράφα σελέστρε. Νούμπικα γενικά. Τζιράφα σελέστρε. Καλά, δεν Τζιράφα ξέρω να ξέρω εγώ μάχη με το τζιράφα. Τζιράφα σελέστρε. Όχι, δεν έχω πάρει τζιράφα. Κοιτάξτε, δεν είναι αυτό. Σήμερα μοιάζω και το Cupid Wins και το Yin Yang Slap. Είπα να πάμε, λέω πώς το λένε, στην Trade Plaza να δούμε τίποτα. Ο Blue έχει Yin Yang Base. Ή πρέπει να την πάρω, να του κάνω κανένα trade, να στείλω τα Cupid Wins και το Yin Yang Slap και την base μου για τη Yin Yang. Θα το άδινα όλο, να ξέρετε. Περιμένουμε. Πάμε. Και ναι. Πάμε να πούμε ό,τι παγωτάκι, να το στείλω για trade. Κάποιος που είχε καράφλο νομίζω ήτανε. Ποιος έχει παγωτάκι? Και εγώ στείλω στο αυτόν έχει. Και ναι, άμα θέλει κάποιος μπορεί και σε μένα να στείλει, ξέρω. Πάμε. Αυτή η πιο μικρή base που έχω δει, ξέρω εγώ. Αχα. Τι έχει μέσα? Λοιπόν, κύριε Βακαρίνο, 17 μίλια και αυτό το... Όχι, διότι μου βάζει για αυτά βέρα. Λοιπόν, θέλω να βάσω λίγο το φορεσμό μου γιατί δεν πάει άλλο. Έλα, χρυσό και πάνω. Πω, αυτό είναι μπρίο τώρα. Αυτό θέλει πολύ όμως να το στείλω trade. Θα το βάλω να πάνω. Ούτε να το σκέφτεσαι. Έχω μπρος duel. Α, δεν έχω μπρος για duel. Κατάλαβες μπήκε και στο index. Να ξέρετε, όχι, δεν έχω μπρος για duel γιατί τα όλα τα έχω στον Discord. Τα έχει ο Discord ή κάποιος άλλος. Και είναι γι' αυτό. Αυτή είναι ωραία base, αλλά μου αρέσει εμένα. Εγώ σκέφτομαι εσείς να παίξουμε για τώρα Still a Brainrot, να πούμε Trade Plaza. Πάω να το παίξει, να δω πόσο κάνει ένα Phantom Elephant. Μαθαίνουμε μας λέει πόσα strawberry υπάρχουν, οπότε αυτό σημαίνει υπάρχουν πάρα πολλά strawberries. 9 billion, αρκετά είναι. Και τώρα πάμε, θα το βάλω αρκετά trades. Έχω απορία, πει ότι πάρουμε ένα νουμπίνι, ξέρω εγώ. Πάρουμε το νουμπίνι, ξέρω εγώ. Λίγα και πάμε το στραβέρι. Θα πάει. Θα δίνει μόνο ένα μπίλιον. Εγώ νομίζω θα δίνει, ξέρω εγώ, 10 μπίλιον. Θα πήγαινε, ξέρω εγώ. Το Phantom Elephant δεν μ' άρεσε εμένα πολύ, οπότε να βγαίνουμε. Γιατί μου μπαγκάρει και λίγο το τηλέφωνο. Τι είναι αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω τώρα. Νομίζω το βλέπετε full μπαγκαρισμένο. Γιατί κουράστηκα να παίζουμε αυτό, να βγούμε και να πούμε και κάτι άλλο. Εν τω μεταξύ, θα θέλετε να κάνω κάποιο καινούριο βίντεο με τον Discord ή κάτι τέτοιο? Άμα θέλετε μπορείτε να γράψετε σχόλια. Θα τα έχω ανοιχτά λογικά. Και ναι. Το Los Lavakids είναι καλό, είναι σπάνιο, έχει βάιο. Γιατί δεν το βλέπω και πολύ συχνά. Θα παίξω με το Loco Brass πως είναι για να γελάσουμε παρέα. Πάμε. Logo Gas Break
Apex Stats. Τα κατάλαβα όλα. Πάμε. Λοιπόν, πάμε αρχή από εδώ πέρα γιατί τα έχουν και άλλοι. Οπότε είμαστε full τυχεροί. Εντάξει, μπορεί και να πέσει απλά, ξέρω εγώ, γιατί... Λοιπόν, τώρα το Twitch είναι έτσι, οπότε ευχαριστώ. Εντάξει, εδώ πέρα είναι η αγαπημένη πλατφόρμα, όλοι μαζί. Νομίζω έτσι. Mr. Beast, και εντάξει, η διάσημη YouTuber Barbie. Όπα, αυτή τα ξέρω γενικά. Έχει φορές ποτέ, νομίζω είναι έτσι, αν είμαι σίγουρος. PayPal, τι διαφορά έχει? Άμα είμαι σίγουρος μπορεί και να είναι... Πάμε εσύ. Για να σου πιστεύω θα έτσι. Εγώ μόνος μου έπεσα. Οκ, δεν βλέπετε γενικά όλο το concept. Αλλά θέλω να δω και τι άλλα mini games έχει, ξέρω εγώ. Και μας πάει έτσι. Γιατί εγώ εννοείται βαριά να κονθώ. Και αυτό δεν έχει κανένα. Εγώ προτιμώ να δούμε αυτό εδώ πέρα που είναι και λίγο hobby. Και μετά λογικά θα βγούμε σε άλλο game. Όσο να προκύψει κάτι και θα μας ενοχλήσω. Ναι. Αυτό τι κάνεις? Παιδιά, εντάξει. Game είναι το Roblox. Πάλι μπακαρισμένος θα είναι. Και να μας λοιπόν καινούργιο πράγμα. Ρε παιδιά. Έχει καταλήξει το like, οκ. Πάμε να δούμε για κάποιο hobby. Ξέρω εγώ. Ο Τζίκος βλέπετε δεν παίζει. Αυτό πέρα το Casey Hard Hobby. Έχει πολύ ρεαλιστική εικόνα για αρχή. Έχει γίνει καινούργια μόδα τώρα στο Roblox. Τα βίντεο, κάποια games να είναι, ξέρω εγώ, να είναι πώς... Να είναι με Robux, ξέρω εγώ. Οκ, εντάξει, νομίζω το πριν γιατί είμαστε εδώ σε εκείνη εκεί πέρα. Πάμε. Θα δείτε τώρα πόσο καλός είμαι στα hobby. Είμαι pro hobby, έχει 150 level. Δεν ξέρω πώς το έμαθες μόνο σήμερα. Ή εγώ είμαι admin εδώ πέρα, ή το game είναι χάρη. Μάλλον το δεύτερο. Οκ, ναι. Εγώ ξέρω ότι δεν χρειάζεται καν να προσπαθώ. Απλά στο κάνω πολύ λίγο πιο δραστικό. Οκ, εντάξει, εδώ πέρα είναι easy. Αλλά φαίνεται λίγο σαν οφθαλμαπάτη, ξέρω εγώ. Πάμε στο επόμενο. Εδώ πέρα είναι χιονιβάζες. Οκ, εντάξει, περνάω πάλι. Πάντα εύκολα. Μετά είναι μια γραμμή. Χωρίς πλάκα είναι ολόκληρη μια γραμμή. Πας έτσι, έτσι και έτσι. Μετά και δεν έχει κάτι δύσκολο εδώ πέρα, γενικά δεν έχει κάτι δύσκολο. Among Us. Πάμε έτσι. Μετά έτσι. Συνεχίζουμε. Και πέσα. Νομίζω δεν είναι τόσο εύκολο όσο είναι. Αλλά δεν χρειάζεται να κάνω και πολλά πράγματα. Δεν είναι για δραστικό ή δύσκολο κάτι hobby. Οπότε ναι. Δεν είναι ότι... Πιστεύω λίγο... Δεν θα προλάβει να το τερματίσουμε όλο το hobby. Ξέρω εγώ στο 20 level θα το αφήσω και σας κλείσει το βίντεο. Που βλέπω ότι πηγαίνουμε πάει στο 30, ξέρω εγώ. Όταν αυτό πάει στο 30, εμείς θα αποχαιρετιστούμε. 24. Πάμε.
τιμή και αυτό υπέρτσολο από ό,τι δύσκολο και απλά κάνω την ευθεία, ξέρω εγώ δηλαδή. Άμα τα σκέφτεσαι απλά δεν είναι δύσκολο, αν δηλαδή τώρα απλά πάω το μοχλό προς τα μπροστά. Πάμε. Άλλα 2 level και σας κλείνω. Γιατί έχει πάει και τα μεγάλα το βίντεο και έχουμε και αυτά. Αυτό παιδί το έχουμε ξαναπαράσει και μπα. Και γεια σας παιδιά. Θα μπορούσατε να μας κάνετε και like και εγγραφή και τα λέμε.